Χόρεψέ με ως το τέλος του κόσμου. Θα επιχειρήσω να ξαναβρω την Elaine Barnaba που έχασα παιδί. Τελικά δεν ξέρω αν θέλω να είμαι ομοφυλόφιλος. Αλλά είμαι. Ένα μόνο πράγμα θέλω. Να μου κάνεις ένα παιδί. Ξέρω ότι σας χώρισα και ακόμα και αυτή η Elaine πάρει το τηλέφωνο. Και κυρίως σε παιδί αν τη δεις. Μέχρι τώρα η ζωή σου παταλήθηκε. Στεφνά πληθύματα. Σ' άφησε το παπαγαλάκι. Ένα κλικ, ένα κλικ. Δεν αντέχει τη μοναξιά, καλά. Δεν αντέχει. Κατασκεύασες πρώτης ποιότητας ψωμάκι, ψήνεται!